Εκατό χρόνια Ηρακλής, μαρτυράς και εξαρτήσεις. 100 χρόνια Ηρακλής, σ' όλα τα πέταλα της γης. Είσαι κάτι μοναδικό, είσαι κάτι το μαγικό. Είσαι όλη μου η ζωή, Ηρακλάρα μου μόνο εσύ. Σκίσαν όλα τα πτυχία οι γιατροί. Ηρακλή, Ηρακλή, τι κάβλα είσαι εσύ. Έχουμε παρεδώσει με φαρμακοποιούς, έχουμε παρεδώσει και με τρελογιατρούς. Απ' τα ψυχιατρία πέρασαμε πολύ, η πιο βαριά αρρώστια είναι του Ηρακλή. Εσύ, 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 Ηρακλή, Ηρακλή. Ηρακλάμα, Ηρακλάμα, τη δικέφαλη την κότα.